Ερήτημες κυρίες και αξιότιμοι κύριοι. Καλημέρα σας, κύριε Συνέδριο. Καλοκαίρι του 1942, Αίγυπτος. Κάτω από τον καυτό αφρικανικό ήλιο, οι γερμανικές μεραρχίες του Afrika Korps του στρατηγού Erwin Rommel κατανικούν σε όλα τα μέτωπα τις δυνάμεις του Βρετανού αρχιστράτηγου των συμμάχων, Field Marshal Alexander. Προλάβουν ακάθεκτες προς το Κάιρο και από εκεί κατευθείαν στα πετρέλαια της Μέσης Ανατολής και της Αραβίας. Ο πόλεμος βρίσκεται ίσως στην κρισιμότερη φάση του. Οι σύμμαχοι αποφασίζουν να αντεπιτεθούν στο μέτωπο του El Alamein. Ελπίζουν να σταματήσουν εκεί το Ρόμελ. Σχεδιάζοντας την επιχείρηση, κρίνουν κρίσιμη τη διακοπή των γραμμών εφοδιασμού του εχθρού. Η σπουδαιότερη αρτηρία αυτών των γραμμών, και άρα η κρισιμότερη, περνά από την Ελλάδα. Αποφασίζεται η αναδύναξη μιας από τις γέφυρες του σιδηροδρομικού δικτύου νοτίως της Λαμίας, της Παπαδιάς, του Γοργοποτάμου ή του Ασοκού. Η ευθύνη σχεδιασμού και διεκπαιρέωσης της επιχείρησης ανατίθεται στη Διεύθυνση Ειδικών Επιχειρήσεων των Συμμάχων, Special Operation Executive, με τα αρχικά ΣΟΕ. Εδρεύει στο Κάιρο και έχει επικεφαλής τον ταξίαρχο Κέμπλ. Τη δουλειά θα διεκπαιρεώσουν οι Βρετανοί Σαμποτέρ με τη βοήθεια Ελλήνων ανταρτών. Οι Βρετανοί προγραμματίζεται να πέσουν με αλεξίπτωτα στα βουνά της Ρούμελης το βράδυ της 28 Σεπτεμβρίου του 1942. Την ίδια περίοδο, καλοκαίρι του 1942, Ελλάδα. Ενώ στην Αίγυπτο συμβαίνουν τα προηγούμενα, στην Ελλάδα οι πρώτες αντιστασιακές αντάρτικες ομάδες έχουν ήδη συγκροτηθεί. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δημιουργεί από τον Νοέμβριο του 1941 στην Αθήνα το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο ΕΑΜ και στη συνέχεια το στρατιωτικό του σκέλος, τον Εθνικό Απελευθερωτικό Στρατό Ελλάς. Ψυχή του Ελλάς και οργανωτής του είναι ένας παλιός κομμουνιστής από τη Λαμία με μεγάλες οργανωτικές και διοικητικές ικανότητες. Ο Αθανάσιος Κλάρας, που πήρε το ψευδόνυμο Άρης Βελουχιώτης. Καλοκαίρι του 1942, ο Άρης βρίσκεται στα βουνά της Ρούμελης και στρατολογεί αντάρτες. Ο Ρουμελιώτης, από το χωριό Χρυσό της Άμφισσας, συνταγματάρχης Δημήτριος Ψαρός, μαζί με κατώτερους ντόπιους αξιωματικούς, ιδρύουν στη Φωκίδα αντάρτικο σώμα με την επωνυμία 542 Σύνταγμα Ευζώνου. Το καλοκαίρι του 1942, αυτοί οι αξιωματικοί πλήν του αρχηγού Δημητρίου Ψαρού, που βρίσκεται στην Αθήνα, βρίσκονται στα χωριά τους και οργανώνουν αντάρτικους πυρήνες της οργάνωσης στα χωριά της Παρνασίδας και της Δωρίδας. Ο υπηρώτης αντισυνταγματάρχης Ναπολέων Ζέρβας, ήδη από τις 9 Σεπτεμβρίου του 1941, ιδρύει μαζί με τον αξιωματικό Λεωνίδα Σπαΐ και τον δικηγόρο Ηλία Σταματόπουλο το Εθνικό Δημοκρατικό Ελληνικό Σύνδεσμο, ΕΔΕΣ. Το καλοκαίρι του 1942, ο Ζέρβας βρίσκεται στο βουνό και στρατολογεί αντάρτες στο Βάλτο και στα χωριά του νομού Άρτας. Από την αρχή της κατοχής, δημιουργείται στην Ελλάδα από Βρετανούς πράκτορες σε συνεργασία με Έλληνες αξιωματικούς η οργάνωση Προμηθεύς, που μετεξελίσσεται στην οργάνωση Προμηθεύς 2. Αυτή η οργάνωση αποτελεί τον καταρχήν σύνδεσμο του συμμαχικού στρατηγίου Μέσης Ανατολής με τις αντιστασιακές οργανώσεις στην Ελλάδα. Το καλοκαίρι του 1942, ο Προμηθεύς 2 αποστέλει στα χωριά της Γιώνας τον δικηγόρο Αλέξανδρο Σεφεριάδη. Αποστολή του είναι η αναγνώριση της περιοχής και η οργάνωση της υποδοχής των Εγγλέζων Σαμποτέρ. Ο Σεφεριάδης όμως συλλαμβάνεται από τους Ιταλούς στην Κουκουβίστα και μεταφέρεται εχμάλωτος στην Αθήνα πριν πέσουν οι Σαμποτέρ στην Γιώνα. Την ίδια εποχή, καλοκαίρι του 1942, οι Ιταλοί που έχουν στην ευθύνη τους στη Φωκίδα έχουν το αρχηγείο τους στην Άμφισσα. Έχουν επίσης πληροφορίες για κινήσεις ανταρτών στα βουνά γύρω από αυτή. Στις 19 του Σεπτέμβρη του 1942, λίγες μόλις μέρες πριν οι Βρετανοί Σαμποτέρ πέσουν με αλεξίπτωτα στο βουνό, μια ομάδα ανταρτών, στην οποία συμμετέχει και η ομάδα του Σεγγιτσότη Δήμου Καραλίβανου, επιτίθεται και κατανικά μια Ιταλική δημιουργία που ανέβαινε ανοήτως στο φαράκι της Ρεκάς, ψάχνοντας για αντάρτες. Οι Ιταλοί στρατιώτες ανήκαν στο 44ο Ιταλικό Σύνταγμα που είχε έδρα την Άμφισσα. Οι περισσότεροι σκοτώνονται επί τόπου. Η επίθεση είναι καθοριστική για το μέλλον της Ελίτσας. Την καίνε ολοσχηρώσει οι Ιταλοί ένα περίπου μήνα μετά, ανήμερα του Αγίου Δημητρίου, στις 26 Οκτωβρίου του 1942, εξανδραποδίζοντας τους κατοίκους της. Αυτή ήταν, αγαπητοί φίλοι, η κατάσταση στην Ελλάδα και την Παρνασίδα το καλοκαίρι του 1942, λίγο πριν οι Βρετανοί κομμάτες
πέσουν με αλεξίπτωτα στα βουνά της για να επιχειρήσουν την ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου. Αυτή η γέφυρα έμελε να επιλεγεί τελικά. Τετάρτη 30 Σεπτεμβρίου 1942, απόγευμα, Αίγυπτος, διόρυγα του Σουέζ, αεροδρόμιο Φαγί. 3 βομβαρδιστικά πολεμικά αεροπλάνα τύπου Liberator περιμένουν με αναμένες τις μηχανές τους στην αρχή του διαδρόμου απογείωσης. 3 ομάδες Βρετανών σαμποτέρ, από 4 άτομα η κάθε μία, κινούνται να επιβαστούν σε αυτά. Οι 12 συνολικά στρατιώτες αποτελούν την ομάδα που φέρει την κωδική ονομασία ομάδα Χάρλι, αφού η επιχείρηση που ανέλαβαν να διεκπαιρεώσουν ονομάζεται αντίστοιχα επιχείρηση Χάρλι. Τα αεροπλάνα πετούν πάνω από το Αιγαίο και την Κρήτη και σε περίπου 4,5 ώρες φτάνουν στον προορισμό τους πάνω από την Κιώνα. Καρότες. Τετάρτη Σεπτεμβρίου 1942, περασμένα μεσάνυχτα. Στη θέση Λεύκης νοτίως του κάπου των Καροτών, πέφτει από το αεροπλάνο τους με τα αλεξίπτωτα η πρώτη από τις 3 τετραμελή ομάδα αλεξιπτωτιστών της Χάρλι. Έντι Μάγερς, Τόμ Μπάρνς, Ντένις Χάνσον, Λεν Γουίλμοντ. Είδαν φωτιές στο έδαφος, που όμως δεν ήταν οι συνθηματικές φωτιές που περίμεναν. Τις είχαν ανάψει και τις συντηρούσαν καρπιανοί τσοπάνιδες για να αντιμετωπίσουν το τσουχτερό χινοποριάτικο κρύο του μεσονυχτίου της Γιώνας. Τους βοηθούν οι κάτοικοι των Καροτών και ιδιαίτερα ο μόνιμος υπολογογός του ελληνικού στρατού Γιώργος Κατσίμπας. Συναντούν την ομάδα του Κλαρίτη Δήμου Καραλίβανου. Μετά από λίγες μέρες παραμονή στην περιοχή των Καροτών, αποφασίζουν να κινηθούν βόρεια. Δεύτερο σημείο της διαδρομής. Αελιάς της Γιώνας. Τετάρτη 30 Σεπτεμβρίου 1942, ξημερώνοντας η 5η 1 Οκτωβρίου. Η τετραμελής ομάδα στο δεύτερο αεροπλάνο, υπό το Woodhouse, Chris Woodhouse, Arthur Edmonds, Peter Gill και Mike Chittis, βλέπει φωτιές και πηδάει στις 3:30 το πρωί της 5ης 1 Οκτωβρίου 1942. Προσγειώνονται στο οροπέδιο κάτω από την κορυφή προφή της Ηλιάς της Γιώνας, που βρίσκεται περίπου 5 χιλιόμετρα βορειοδυτικά του χωριού Προσήλιο Σεγδίτσα. Τις φωτιές είχε ανάψει ο σεγδιτσότης έφεδρος υπολογαγός του ελληνικού στρατού Ανδρέας Μίταλας, με σεγδιτσότες τσοπάνιδες που ανήκει στην ομάδα του Δημητρίου Ψαρού και του Γιάννη Τσιγάτου. Και περίμενε ρήψη στρατιωτικού υλικού. Δεν είχε ιδέα για τους Βρετανούς και την επιχείρηση Χάρλι. Συγκεντρώνει με τη βοήθεια των αντρών του Μίταλα τα εφόδια της και τα αποκρύπτει σε μια σπηλιά του οροπηδίου του Αελιά. Οι Μάγερς, Χάμσον και Κατσίμπας την περιγράφουν εξαιρετικά στα βιβλία τους. Τη σπηλιά αυτή προσδιορίσε και ταυτοποίησε με ακρίβεια η ομάδα μας. Τις επόμενες ημέρες η ομάδα του Μάγερς φτάνει στο οροπέδιο του Αελιά, ειδοποιημένη από εξοχήτες βοσκούς. Εδώ οι Βρετανοί συναντούν για πρώτη φορά και τον Νίκο Μπέι με τον Παρατσούκλι Κατσαβούκαρος, από τον Λευκαδίτη της Δωρίδας, παλιό μετανάστη στην Αμερική, τον οποίο με τον καιρό συμπαθούν και εμπιστεύονται. Αυτός τους προτείνει να μετακινηθούν σε μια πιο ευρύχωρη σπηλιά, κοντά στο χωριό Στρώμη, που βρίσκεται στην άλλη πλευρά της Γιώνας, απέναντι από την Ήτη και πιο κοντά στο στόχο των 3 σιδηροδρομικών γεφυρών. Οι Βρετανοί σαμποτέρ αναρωτιούνται τι συνέβη με την ομάδα από το τρίτο αεροπλάνο. Φυσικά δεν γνωρίζουν ότι δεν είδε τις συνθηματικές φωτιές και γύρισε πίσω στην Αίγυπτο. Μέσα στην επόμενη εβδομάδα μέχρι τη Δευτέρα 19 Δεκάτου 1942 μετακινούνται κατά ομάδες όλοι στη σπηλιά της Τρόμης. Ο Καραλίβανος τους εγκαταλείπει. Τρίτον, σπηλιά της Τρόμης. Στη σπηλιά αυτή, η οποία βρίσκεται κάτω από την κορυφή πύργου της Γιώνας, περίπου 4 χιλιόμετρα νότια του χωριού της Τρόμης, οι Βρετανοί σαμποτέρ έμειναν για περισσότερο από 30 ημέρες. Μέχρι το πρωί της 5ης 19 Νοεμβρίου του 1942, οπότε ανεχώρησαν για το Μαυρολιθάρι. Στη σπηλιά της Τρόμης, η σπηλιά της Τρόμης είναι ένα από τα πλέον εμβληματικά σημεία της διαδρομής, θα γίνει από το Μάγερς η αναγνώριση των 3 γεφυρών, του Ασοπού, της Παπαδιάς και του Γοργοποτάμου και θα επιλεγεί τελικά η γέφυρα του Γοργοποτάμου ως οριστικός στόχος του σαμποτάζ. Από τη σπηλιά αυτή θα ξεκινήσει στις 2 Δεκάτου 1942 ο Woodhouse με διαταγή του αρχηγού του Μάγερς να πάει με τα πόδια στα χωριά του Βάλτου, Σακαρέτσι, Αργύριο, να συναντήσει τον Ζέρβα και να επιστρέψει μαζί του για να λάβει μέρος με τους αντάρτες του στην επιχείρηση. Στον δρόμο του Woodhouse συνάντησε και τον Άρη και μετά από περιπέτειες συνεννοήθηκαν να συναντηθούν όλοι στο Μαυρολιθάρι. Ο Ζέρβας με μικρή συνοδεία έφτασε στη σπηλιά και συναντήθηκε με τον Μάγερς, τον Woodhouse και τους άλλους Βρετανούς το μεσημέρι της Τετάρτης 18 Δεκάτου 1942. Στη σπηλιά κατέληξε μετά από πολλές περιπέτειες και η τρίτη ομάδα των Βρετανών σαμποτέρ που επέστρεψε στην Ελλάδα και έπεσε με αλεξίπτωτα τη νύχτα της 27ης προς 28 Οκτωβρίου του 1942, έξω από το Καρπενήσι. Η σπηλιά της Τρόμης εγκαταλείφθηκε οριστικά από τους ενίκους της το πρωί της 5ης 19 Νοεμβρίου
και όπου έφυγαν όλοι με προσμό του Μαυρολιθάρη, που τους περίμεναν ο Ζέρβας με τους Εδεσίτες και ο Άρης με τους Ελασίτες αντάρτες τους. Οι Στρώμοι. Οι Στρωμίτες είχαν καθοριστική συμμετοχή τόσο στη φιλοξενία των Βρετανών Σαβωτέρ της Χάρλιν, φροντίζοντας την επιμελητία τους, τροφοδοσία και λογισμό, όσο και στη βοήθεια που προσέφεραν σε πληροφορίες και υποστήριξη για την πραγματοποίηση του σαμποτάζ στη γέφυρα του Γοροποτάμου, τις 30 επιπλέον ημέρες που αυτοί έμειναν στη σπηλιά της Στρώμης. Ιδιαίτερη συμμετοχή σε όλα αυτά είχε η οικογένεια Πιστόλη. Είναι χαρακτηριστικές οι σκηνές που περιγράφουν στα βιβλία τους οι Μάγερς, Χάμσον, Νικηφόρος και Καθρίν Μπάρνς, νύφη από το γιο του Τόμ Μπάρνς, για το θερμό πάνδημο αποχαιρετισμό των κατοίκων της Στρώμης με κεράσματα και επιθυμίες το μεσημέρι προς το απόγευμα της Παρασκευής 20/11/1942, όταν οι αντάρτες και οι Σαβωτέρ είχαν αφήσει για πάντα τη σπηλιά και διέσχιζαν το χωριό τους κινούμενοι προς το σημείο συγκέντρωσης όλων των δυνάμεων της επιχείρησης που ήταν το Μαυρολιθάρι. Πέμπτο, Μαυρολιθάρι. Το κεφαλοκόρι του Δήμου Καλιών, το Μαυρολιθάρι, αποτελεί και αυτό σημείο σταθμό στην πορεία των Σαβωτέρ και των ανταρτών προς τη γέφυρα του Γοροποτάμου. Το πρωί της Παρασκευής 20 Νοεμβρίου 1942 ήταν για το χωριό αυτό ένα πρωινό που όλη η δύναμη ανταρτών και Βρετανών ξύπνησε μαζεμένη εκεί. Ήταν εκεί ο Άρης και οι Ελασίτες, ο Ζέρβας και οι Εδεσίτες και ολόκληρη η ομάδα των Βρετανών Σαβωτέρ της Χάρλιν. Αντίθετα από το στρατηγό Ζέρβα που χαρακτηρίζει το Μαυρολιθάρι αφιλόξενο, ο Έντι Μάγερς γράφει: στο Μαυρολιθάρι σκορπιστήκαμε σε πολλά σπίτια. Εμένα και τον Κρίς μας οδήγησαν σε εκείνο που είχε καταλύσει ο Ζέρβας. Οι σπιτονικοκύριδες ήταν πολύ φτωχοί, αλλά έκαναν ό,τι μπορούσαν για να μας περιποιηθούν και μας παραχώρησαν ακόμα και τα κρεβάτια τους. Η φιλοξενία και η γενναιοδωρία αυτών των γνήσιων χωρικών ήταν αληθινά αξιοθαύμαστες. 6. Καστριώτισσα. Το επόμενο πρωί, το πρωί του Σαββάτου, 21/11/1942, αντάρτες και Σαβωτέρ μετακινήθηκαν και μοιράστηκαν στα γύρω χωριά κυρίως για λόγους επιμελητείας. Το Μαυρολιθάρι δεν μπορούσε να υποστηρίξει από μόνο του περισσότερες μέρες διαμονής τόσων ανθρώπων. Ο Ζέρβας και οι Εδεσίτες του μαζί με τους Εκκλέζους και τον Άρη με κάποιους συντρόφους του πήγαν στην Καστριώτισσα, ενώ οι Ελασίτες που ήταν περισσότεροι από τους Εδεσίτες διασκορπίστηκαν στη Μουσουνίτσα, στην Κουκουβίστα και την Πειρά, ενώ ένα τμήμα τους πήγε στην καταπόθρα της Ήττης για να περιμένει λήψεις υλικών από συμμαχικά αεροπλάνα. Το Σάββατο 21 και την Κυριακή 22 Νοεμβρίου οι αντάρτες και οι Σαβωτέρ παρέμειναν στα χωριά αυτά. Η Καστριώτισσα ήταν το χωριό που φιλοξένησε τον κύριο όγκο τους πριν ξεκινήσουν νωρίς το πρωί της Δευτέρας για τα προϊόντα του Χονδρογιάννη, ορισμένο σημείο συνάντησης όλων των δυνάμεων βαθιά στην Ήττη, κάτω από το χωριό δύο βουνά της Θεότητας. Πειρά. Η Πειρά η Βούρα αποτελεί και αυτή σημείο σταθμό της ιστορικής διαδρομής μας. Ένα σημαντικός αριθμός ανταρτών διανυκτέρευσε εδώ το Σάββατο 21 και την Κυριακή 22 Σεπτεμβρίου του 1942 για να ξεκινήσουν το ξημέρωμα της Δευτέρας 23 για τα προϊόνια του Χονδρογιάννη. Επίσης στην Πειρά, κάτω από το κοινοτικό νερόμιλο, δύο χωρικοί, ο Νίκος Παύλου και ο Αυγέρης Αυγερόπουλος, είχαν εγκαταστήσει προπολεμικά αυτοσχέδιες μηχανές παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Εντοπίσαμε και πιστοποιήσαμε την τοποθεσία αυτή το καλοκαίρι του 2011. Εκεί οι Βρετανοί της Χάρλιν έστελναν συχνά τις μπαταρίες των ασερμάτων τους για να τις γεμίσουν όσο καιρό έμειναν στη σπηλιά της Στρώμης. Το γεγονός αυτό το αναφέρουν όλοι στα απομνημονεύματά τους. 8. Μεγάλη καταβόθρα της Ήττης. Στη μεγαλόπρεπη καταβόθρα της Ήττης, σε αυτό το καρστικό βαραθρόδες απίθμενο σπήλαιο που αποτελεί το γεωλογικό σημείο αναφοράς του βουνού, τη φυσική χωάνη παροχέτευσής του προς το Μαλιακό κόλπο και τον κύριο τροφοδότη του Γοροπόταμου, το βράδυ της Κυριακής 22/11/1942 απάγγιασε η ομάδα των ανταρτών εν μέσω χιονόπτωσης και παγωνιάς. Είχαν παραλάβει εκρηκτικά και οπλισμό από τις ρήψεις των συμμαχικών αεροπλάνων που πέταξαν από την Αίγυπτο για το σκοπό αυτό. Ο Νικηφόρος και η ομάδα του είχαν αναλάβει στην πορεία τους από την Καστριώτισσα προς τα προϊόνια του Χονδρογιάννη να περάσουν από την καταβόθρα και να τους πάρουν μαζί τους. 9. Προϊόνια του Χονδρογιάννη. Τα ξεχασμένα και χαμένα στη λύθη του χρόνου προϊόνια του Χονδρογιάννη είναι ένα από τα πλέον εμβληματικά σημεία της πορείας των ανταρτών και των Σαβωτέρ προς τη σιδηροδρομική γέφυρα του Γοροποτάμου. Βρίσκονται βαθιά στην Ήττη, πάνω στην κήτη του Γοροπόταμου και λίγο πριν το ποτάμι βουτήξει τα νερά του στο φοβερό βαράκι του. Στην τοποθεσία αυτή, στα εισώματα από τη μια και από την άλλη όχθη του ποταμού, είχαν στήσει στο Μεσοπόλεμο οι χοντρέμποροι ξυλίας Χονδρογιάννηδες, τις Καλύβες και τον αεροπλοίωνό τους. Με την έναρξη της κατοχής οι Χονδρογιάννηδες είχαν εγκαταλείψει τη δραστηριότητά τους. Εδώ την Δευτέρα και την Τρίτη, 23 και 24 Νοεμβρίου του 1942, έφτασαν κινούμενοι κατά ομάδες και διανυκτέρευσαν 200 περίπου αντάρτες και Σαβωτέρ.
Την επόμενη μέρα, Τετάρτη 25/11/1942, θα μετακινούνταν όλοι στο λιλιπούτιο οροπέδιο πλακωτό, ακριβώς πάνω από το στόχο τους, τη σιδηροδρομική γέφυρα του Γοροποτάμου. Την τοποθεσία αυτή προσδιορίσαμε και την ταυτίσαμε με τον Σπύρο Κολοβαδιανό το καλοκαίρι του 2016. 10 οροπέδιο πλακωτό. Οι Μάγερς, Βουτχάους, Ζέρβας και Άρης, μαζί με καμιά δεκαριά ακόμα επιτελείς τους, δεν έμειναν και τις 2 νύχτες στα προϊόνια του Χονδρογιάννη. Το μεσημέρι της 3ης 24/11 αναχώρησαν και προωθήθηκαν στη θέση πλακωτό ένα μικρό οροπέδιο στην ανατολική πλαγιά της Ήττης προς την πλευρά του κάμπου της Λαμίας, από όπου είχαν τη γέφυρα του Γοροποτάμου πιάτο από κάτω τους. Εκεί έκαναν αναγνώριση του στόχου και σχεδίασαν λεπτομερώς την επίθεση. Την άλλη μέρα το απόγευμα άρχισαν να καταφθάνουν από τα προϊόνια στο πλακωτό, ο ένας πίσω από τον άλλο, οι αντάρτες και τα μουνάρια φορτωμένα με τα εκρηκτικά. Η επίθεση στη γέφυρα θα γινόταν στις 11 το βράδυ της Τετάρτης 25/11/1942. Αντάρτες και σαμποτέρ χωρίστηκαν σε 8 ομάδες. Στις 6 το απόγευμα ξεκινήσανε μία-μία για να πιάσουν τις προκαθορισμένες θέσεις τους και να περιμένουν το σύνθημα της επίθεσης. 11. Η γέφυρα του Γοροποτάμου. Το πλέον εμβληματικό σημείο της διαδρομής είναι φυσικά ο στόχος. Η γέφυρα, η σιδηροδρομική γέφυρα του Γοροποτάμου, ανατινάχθηκε μετά από συνδυασμένη επιχείρηση των Βρετανών σαμποτέρ και των τμήματων της Ηνωμένης Εθνικής Αντίστασης Ελλάς και ΕΔΕΣ το βράδυ της Τετάρτης 25/11, ξημερώνοντας η 5η 26/11/1942. Οι επιτιθέμενοι δεν είχαν καμία απώλεια. Μόνο 2 ελαφρά τραυματίες. Οι Γερμανοί τις επόμενες μέρες προέβησαν σε αντίπεινα. Εξετέλεσαν Έλληνες κρατουμένους από τις φυλακές Λαμίας στα βάθρα της κατεστραμμένης γέφυρας και στην έξοδο του δρόμου του χωριού Καστέλια Παρνασίδους προς τα χωριά Πανουδιάς, Στρώμη, Μαυρολιθάρη, Πυρά, Κουκουβίστα, Μουσουνίτσα και Αθανάσιος Διάκος, τα ανταρτοχώρια της Φωκίδας. Προφανώς γνώριζαν τον καθοριστικό ρόλο των χωριών αυτών στην επιτυχία του σαμποτάζ. Η αντεπίθεση των συμμάχων στο Έλα Λαμέιν άρχισε στις 23 Οκτωβρίου 1942. Το σαμποτάζ του Γοροποτάμου έγινε 1 μήνα και 2 μέρες μετά. Οι Γερμανοί χρειάστηκαν 40 μέρες για να επισκευάσουν τη γέφυρα. Την παρέδωσαν σε κυκλοφορία στις 5 Πρώτου 1943. Πολλοί ιστορικοί υποστηρίζουν ότι το σαμποτάζ του Γοροποτάμου μικρό ρόλο έπαιξε στην καθοριστική για την εξέλιξη του πολέμου ήττα των Γερμανών στο Έλα Λαμέιν. Κανένας όμως δεν αμφισβητεί το γεγονός ότι το σαμποτάζ αυτό ήταν το μεγαλύτερο στο πόλεμο μέχρι εκείνη τη στιγμή και γέμισε με ελπίδα τη σκλαβωμένη Ευρώπη απέναντι σε έναν άτομο μέχρι τότε κατακτητή. Για μας τους Έλληνες ήταν και παρέμεινε σε όλη τη διάρκεια του πολέμου η πρώτη και μοναδική πράξη συνεργασίας της Ενωμένης Εθνικής Αντίστασης. Αγαπητοί φίλοι, ο προσδιορισμός της διαδρομής της ομάδας Χάριν και των ανταρτών είναι μια δουλειά η οποία ξεκίνησε από μένα και τους φίλους μου ουσιαστικά από το καλοκαίρι του 2016, όταν με τον Σπύρο Κολοβαδιανό προσδιορίσαμε και ταυτοποιήσαμε μετά από έρευνα την τοποθεσία προϊόνια του Χονδρογιάννη και συνεχίστηκε το επόμενο καλοκαίρι του 2017, όταν προσδιορίσαμε τη διαδρομή από τα προϊόνια μέχρι τα κονάκια του Γιάκα, τοποθεσία της Ήττης πάνω στο μονοπάτι των ανταρτών, νοτιοδυτικά από το οροπέδιο πλακωτό. Από τις 25 έως τις 29 Αυγούστου του 2021, μια ομάδα 8 από εμάς, με 2 αυτοκίνητα επιμελητίας, βαδίσαμε στα χνάρια των ανταρτών και του σαμποτέρ από τη σπηλιά της Τρόμης μέχρι τη γέφυρα του Γοροποτάμου. Στις 14 Ιουνίου του 2022, η ίδια σχεδόν ομάδα με οδηγό τον Καστριώτη Νίκο Τσιαμπάρα, βαδίσαμε το μονοπάτι από το Μαυρολιθάρι στην Καστριώτισσα και από εκεί στη μεγάλη καταβόθρα της Ήττης. Στις 3 Ιουλίου, ο Κώστας Παπαγεωργίου, η Μάρσια Τζαβάρα και εγώ εντοπίσαμε και επιστοποιήσαμε με ακρίβεια τη σπηλιά του Ελιά της Γκιώνας, καταφύγιο της ομάδας του Βουτχάους. Μέσα σε αυτήν βρήκαμε σιδερένιο κομμάτι της συσκευασίας του σπασμένου ασυρμάτου που αναφέρει ο Μάγερς ότι τον εγκατέλειψαν μέσα στη σπηλιά όταν κινήθηκαν προς την άλλη πλευρά, προς την σπηλιά, σταθμό της διαδρομής τους, τη σπηλιά της Τρόμης. Από τις 25 Αυγούστου ως τις 30 Αυγούστου του 2022, οι ίδιοι άνθρωποι με οδηγό τον καροτιανό Γιάννη Μούρτο, στο πρώτο μέρος της διαδρομής, βαδίσαμε τη διαδρομή Καρούτες Αηλιάς Γκιώνας, σπηλιάς Τρόμης, με διάφορα απρόβλεπτα και μικρές δυσκολίες στην καρδιά της κακοτράχαλης αλλά αγέροχης Γκιώνας. Ο χάρτης της ανάβασης, κλίμακα 1/50.000, έκδοση του 2011 που βλέπετε, είναι γεωαναφερμένο στην εφαρμογή το καταπομένα, η δουλειά μου είναι πολιτικός μηχανικός, και το συνεργάτη μου τοπογράφο Κώστα Τριψάνα. Η σχεδίαση του μονοπατιού και των 11 εμβληματικών σημείων της διαδρομής είναι ακριβής και μονοσήμαντα ορισμένη, επίσης το AutoCAD με συντεταγμένες. Υπάρχουν κάποια μικρά σημεία της διαδρομής, όπως για παράδειγμα το πέρασμα από την Αλιά της Γκιώνας στο φαράκι της Ρεκάς, που θέλουν έτη περαιτέρω έρευνα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και θα ήθελα να σας δείξω
αυτό που βρήκαμε μέσα στη σπηλιά του Ελιά της Γιώνας, που είναι κομμάτι από τη συσκευασία του κασιμάτου, έτσι για να κλείσει και λίγο ωραία η φύση που έκανε.